φτάνει να σκέφτεται. Αδελφέ μου, πες μου, γιατί φυσομανάς και να ψωποκινήσεις. Ποιος αδικεί, τι λαχταράς. Καλή γυναίκα στο κρεβάτι σου, δεν μπορώ να σου βρω. Αυτή που είχες τη διαφέντευες άσχημα. Θα πληρώσω τα λάθη σου, χωρίς να φταίω. Δεν λυσάς για τη δόξα μου. Τρώγεσαι να έχεις ωραία γυναίκα στην αγκαλιά και αφήνεις γνώση και τιμή στην πάντα. Ο πονηρός στα πονηρά γλυκαίνεται. Είχα πρώτα μια γνώμη στραβή. Την άλλαξα φρόνημα. Είμαι τρελός. Εσύ πιότερο. Που χασες τέρι κακό με του Θεού το χέρι. Και το θέλεις πίσω ξανά. Ορκίστηκαν οι βλάκες στο Τυνδάρεο. Οι λυσασμένοι γαμπροί. Πάρ' τους και κάνε πόλεμο. Είναι πρόθυμοι φλάκες. Ο Θεός ανόητος δεν είναι. Και μπορεί να φωτίσει όρκους κλεμμένους, πονηρά δοσμένους στην ανάγκη. Εγώ τα παιδιά μου δεν σφάζω. Εσύ να χαίρεσαι παράνομα, περνώντας πίσω πρόστιχη γυναίκα. Κι εγώ να λιώνω στο δάκρυ νύχτα και μέρα, κάνοντας κρυματάδικο στα παιδιά που μεγάλωσα. Σου τα είπα σύντομα, καθαρά και εξάστερα. Εάν εσύ παράβωσες, εγώ θα διαφεντέψω το βιό σου. Δεν είχα εγώ ως φίλους, αν δεν ήθελες τους φίλους να κάψεις. Δεν θα δείξει πως ο ίδιος πατέρας μας γέννησε. Ενωμένη στην φρονιάδα και όχι στην αφροσύνη. Οι φίλοι πρέπει με τους φίλους να συμπάσχουν για το καλό να με ζητάς. Μη με παιδεύεις. Θα παλέψεις εσύ για την Ελλάδα. Μα ποιος Θεός σας τρέλανε και σε και την Ελλάδα. Καμάρωνε το σκύπτρο σου, προδότη του αδερφού σου. Εγώ κάτι θα σοφιστώ. Βγαίνοντας να βρω τους άλλους φίλους. Βασιλιά των Πανελλήνων, Αγαμέμνονα, ήρθα φέρνοντας την κόρη σου, που στο παλάτι τη φωνάζουν Ιφηγένεια. Η μάνα της είναι μαζί, η κλητεμίστρα σου και ο μικρός Ορέστης. Να χαρείς να τους δεις τόσο καιρό που βγάτωσα από το σπίτι σου. Ήταν μακρύς ο δρόμος και κοντά σε γάργαρη πηγή δροσίζουν τα γυναίκια ποδαράκια τους και αυτές και τα πουλάρια. Σε χλωερό λιβάδι τις στρώσαμε να φάνε μια βουλιά. Εγώ έτρεξα και ήρθα πρώτος για να πάρεις τα μέτρα σου. Ο στρατός το ξέρει πια πως η κόρη σου έφτασε. Γοργά το μαντάτο μαθεύτηκε γύρω. Κόσμος πολλής μαζεύτηκε τρέχοντας για να δει με τα μάτια του την κόρη. Βλέπεις η φήμη των τρανών. Τραβά τα βλέμματα του κόσμου. Λένε γάμος θα γίνει ή κάτι άλλο. Ή μήπως και λαχτάρισε ο βασιλιάς την κόρη του και μείνησε να έρθει. Άλλοι πάλι λέγαν στην παντάνα σαν τσαβλίδα στην Άρτεμη νύφοι προσφέρουν το κορίτσι και ποιος θα τη χαρεί. Ελάτε τώρα και ετοιμάστε τα κάνιστρα. Στεφάνι βάλτε στα μαλλιά και σήμαινε έλα και στρώσε τραπέζι γάμου. Να λαλήσει το σουράβλι στο κατόφλι. Να στηθεί τρικούβερτος χορός. Έφτασε η ώρα η καλή για την υφούλα. Οπ, οπ, οπ. Κλάμα και αφήνει τη γλώσσα του λεύτερη. Τέτοιος τους αφεντάδες δεν φτουράνε. Ρυθμίζει τη ζωή μας των μεγαλείων το φορτίο και στη σκλάβη του όχλου γίναμε. Ντρέπομαι να δακρύσω ο δόλος και πάλι ντρέπομαι να μην δακρύσω στην πιο μεγάλη συμφορά της μέρας. Τι θα πω στη γυναίκα, πώς θα τη χαιρετήσω, πώς θα τη δω στα μάτια. Στα πρώτα δεινά φορτώνει καινούριο καμό.
σκόπιασε. Δεν ήταν αφύσικο να συνοδεύσει την ύφη και στο γαμπρό να παραδώσει την κοσκοφή γατέρα της και να με πιάσει κακούργο. Και το δύστυχο κορίτσι. Τι κορίτσι. Τα γιά τον Άδη θα παζευτεί. Το κλαίω. Έτσι τα ακούω να με παρακαλεί. Πατέρα, θα με σκοτώσεις. Τέτοιο γάμο να δεις και εσύ και το συγγενολόι σου. Και ωραίες τις λιμά κοντά, ξένια στο βρέφος. Θα πήξεις τις φωνές για σπέρα. Αχ, ο Πάρης με έχασε. Την πατριά του με την Ελένη. Εκείνος μου στρώσε το δρόμο. Δώσ' μου το χέρι σου, αδερφέ μου. Πάρ' το και κράτα με. Ο δυνατός το χαμένο. Δεν είδα τα μάτια σου δάκρυ να τρέχουν. Σε πόνεσα και βήκα να κυλήσουνε και τα δικά μου. Δεν πίσω τα λόγια που είπα πριν. Δεν φοβερίζω πια. Είμαι κοντά σου τώρα. Μη σφάξεις το παιδί σου. Δεν είναι δίκαιο να στενάζεις και εγώ να χαίρομαι. Οι δικοί σου να χάνονται και οι δικοί μου να ζούνε. Τι θέλω τάχα. Όλα αυτά ροπαντριές, πάλι και βρίσκω νύφη κατακτή. Χάνω τον αδερφό μου και παίρνω την Ελένη τα κάθη για το Ρόδο. Η Φιγένεια θα σφαχτεί για τις δικές μου παντριές. Τι χρώστα για το κοριτσάκι στην Ελένη. Να σηκωθεί και να φύγει το στράτευμα. Σταμάτα, αδερφέ μου, να βρέχεις το πρόσωπό σου δάκρυα. Με παίρνουν και εμένα τα πόδια. Αναφορά της κόρης ο χρησμός εσένα, εμένα δεν με αφορά. Σε το χαρίζω. Δεν είναι κακό να αλλάζει κανείς. Φτάνει κάθε φορά να βρίσκει το καλύτερο. Χαρά να έχεις, Μενέλε. Ανέλπιστα και ταιριαστά θεμέλιωσες τον στοχασμό. Οι ακόρες τη δίψα για φιός και ο έρωτας χωρίζουνε τα αδέρφια. Κατάμουτρα τους συγγενείς που μεταξύ τους φαρμακώνονται. Μα γυρίζω ξανά στον τροχό της ανάγκης. Θα ματώσω το λαιμό του παιδιού. Ποιος αναγκάζει να τη σκοτώσεις. Όλος ο μαζωμένος στρατός των Ελλήνων. Όχι αν τη στείλεις πάλι στο Άργος. Αυτό κρύβεται, τ' άλλο δεν κρύβεται. Μη φοβάσαι και τόσο πολύ το λαό. Ο Κάλχας θα πει στο στρατό της Μαντίας. Κι αν πεθάνει, στο χέρι μας είναι. Το σπέρμα των Μάντεων, φιλόδοξη λέπρα. Α, Χριστή, μα προς το παρόν αναγκαίει. Δεν φοβάσαι πάλι αυτό που σκέφτομαι. Να δεν μου το πεις πώς θα τον μαντέψω. Το σπέρμα του Σύσυφου τα ξέρει όλα. Ο Οδυσσέας, σε εμάς τους δυο. Ζημιά δεν κάνει. Ανεμοδούρας είναι και λαοπλάνος. Είναι φιλόδοξος. Κατόπους. Δεν το βλέπεις να στέκεται στη μέση των αρχείων και να αγορεύει για την κάρχα της Μαντίας. Πως ένταξα τάχατε στην Άρτεμις σφαχτό και πως μετά ταρνήθηκα. Δεν θα σηκώσει το στρατό. Δεν θα μας εξοντώσει. Και δεν θα βάλει τους αρχείους να σφάξουνε την κόρη μου. Κι αν φύγω στο Άργος θα έρθουν και τα τείχη του Κύκλωπα θα γκρεμίσουν και τη γη θα ρημάξουν. Τέτοια τα πάθη μου του δόλιου. Κλείσαν για μένα οι θεοί τους δρόμους όλους. Μενέλα, μια χάρη μόνο. Όταν πας στο στρατό, κοίτα να μην τα μάθει η κλητενίστρα πριν να προσφέρω στον Άδη την κόρη μου. Μήπως και λιγοστέψουν των παθών μου τα δάκρυα. Εσείς ξένες, κρατήστε το στόμα κλειστό. Άρα,
στα σεντόνια με τριμμένη φρόνιμη που καλυνέψαν το κεντρίδι. Έρωτα ξανθό μάλι όταν φόβου θα το ξατεντώνεις πάλι. Δίνεις με το ένα τη χαρά με τα λόγια. Δίνεις με το ένα τη χαρά, με τ' άλλο παραζάλι. Χλιαρώνανε το πάθος μου, θεά μου Αφροδίτη, να χαίρομαι τον έρωτα απλά και το περίσχιας λύπη. Να χαίρομαι τον έρωτα απλά και το περίσχιας λύπη. Λογής των ανθρώπων οι φύτρες, λογής τα καμώματα, μα το καλό και το όμορφο, διάφανο πάντα. Έχει σοφία η ντροπή, έχει τη χάρη να γυρνά το νου, ώσπου να βρίσκει το σωστό, εκεί που γνωστική ζωή στη δόξα την αγέραστη σε φέρνει. Ήρθες, αχ, ήρθες πάρη, με τη φλογέρα σου τη βάρβαρη φύσα και στα καλάμια. Όμοιους σκοπούς με του Ολύμπου τους φρυγικούς αυλούς. Όμοιους σκοπούς με του Ολύμπου τους φρυγικούς αυλούς. Ήρθες, αχ, ήρθες πάρη. Ήρθες πάρη, εστάθης κατάματα στις βλεφαρίδες της Ελένης. Τον έρωτά σου χάρισες και συνταράχτηκες από τον δικό της. Και τον Θεόν οι αμάχες έφεραν τον Ελλήνων τις αμάχες με δόρατα και πλοία στις Τρία στην Ακρόπολη. Ω μεγάλες των μεγάλων ευτυχίες! Δέστε του Ρήγα το παιδί, την Ιφηγένεια και Δέσποινά μου και την κόρη του την Δάρεου την Κλητεμίστρα από μεγάλη βλάστησα γενιά. Κι η μοίρα το έφερε να μεγαλώσουν κι άλλο. Ήρθες, αχ, ήρθες πάρη, με τη φλογέρα σου τη βάρβαρη φύσα και στα καλάμια. Όμοιους σκοπούς με του Ολύμπου τους φρυγικούς αυλούς. Όμοιους σκοπούς με του Ολύμπου τους φρυγικούς αυλούς. Κορίτσια της Καλκίδας, ελάτε να υποδεχτούμε τη Δέσποινα που μόλις καλωσόρισε και την Ιφηγένεια, την κόρη του Αγαμέμνονα. Από όλα τα παιδιά μου και εσύ είσαι το χαϊδεύω.
ξέρω, παιδί μου, τι να πω και τι όχι. Έλα, μια να κοιτάς χαρούμενος και τρέχμε. Ο βασιλιάς και στρατηγός νοιάζεται για πολλά. Άσε τις έγνοιες. Γίνε δικός μου τώρα. Είμαι δικός σου τώρα. Δεν ταξιδεύω αλλού. Μη σμίγεις τα βρύδια, κατσούμπικα. Γέλα μου. Να σε θωρώ και χαίρομαι. Δεν χαίρομαι, παιδί μου. Κι όμως, τα μάτια σου δάκρυα τρέχουν. Είναι που φεύγεις για καιρούς μακριά μας. Δεν ξέρω τι λες, ακριβέ μου πατέρα. Δεν ξέρω. Διαλωμένα μιλάς και με λιώνεις. Άμυαλα, να σου μιλούν τα σεγγλικά. Σε ευχαριστώ, παιδί μου. Παλιά μου δεν αντέχω να σωπαίνω. Πατέρα, μείνε με τα παιδιά στο σπίτι μας. Το θέλω. Δεν μπορώ και θλίβω. Άλλα χαθούν το δεν έλαω και λόγχες και βροχιές. Άλλοι θέλω να χαθούν. Και εγώ χάθηκα πρώτα. Μας έλειψε καιρός να κόψουν τις αυλίδες. Και τώρα κάτι κρατά το στρατό να μην φύγει. Πού κατοικούν οι φρύγες, πατέρα. Εκεί που να μην έσωνε να κατοικεί και ο Πάρης. Αφήνεις, πατέρα, και σαν Πάρης για αλλού. Σαν Πάρης και εσύ, παιδί μου. Σαν τον πατέρα σου. Όμορφα θα ήταν το μαρκάρισμα μαζί σου. Θα πας και εσύ ταξίδι και θα θυμάσαι τον γονιό. Με τη μάνα μαζί ή μοναχή μου. Μοναχή σου, δίχως μάνα και πατέρα. Σ' άλλο με στέλνει σπιτικό, πατέρα. Πάψε, δεν μιλάνε για αυτά τα κορίτσια. Άρχισε αμέσως, πατέρα. Μόλις ξεκινάσεις με την τρία. Πρέπει πρώτα να κάνω εδώ μια θυσία. Μην αμελήσεις ποτέ τα ιερά και τα όσια. Και εσύ θα τη δεις. Θα είσαι κοντά στο βωμό. Χωρό θα στήσουμε γύρω τριγύρω, πατέρα. Σε ζηλεύω που δεν νιώθεις τίποτα. Μπες μέσα, δεν πρέπει να σε βλέπουν εδώ. Φύλα το χέρι του πατέρα σου. Θα είναι για καιρό μακριά σου. Όρθιε μαύρα, όμορφα μαλλιά. Τι βάρος μας φόρτωσαν τρία και Ελένη. Σωπαίνω! Σάγγιξα και με πήρε τον ματιόν η βροχή στο κυνήγι. Φύγε τώρα! Συμπάθαμε τη Λίδα Φύτρα. Με πήρε το παράπονο που το κορίτσι μου θα δώσω του Αχιλλέα. Καλά τα προξενιά. Πικραίνουν όμως τους γονιούς όταν σε ξένο σπίτι ένας πατέρας σ' αποστέλνει την προκοπή του. Παράλογη δεν είμαι να σου βάλω μυαλό. Το ίδιο θα πάθω κι εγώ όταν στου γάμου τις χαρές θα την ξεπροβοδίσω. Αυτά καιρός και συνήθεια θα μαλακώνω. Το όνομα του γαμπρού που διάλεξες το ξέρω. Θέλω όμως να μάθω, δεν κρατεί το σόι. Ο Φιλέας πήρε του Νηρέα την κόρη γυναίκα. Θεός την έδωσε ή την πήρε κλεφτά. Ο πατέρας την έδωσε. Με προξενιά του Δία. Και πού παντρεύτηκαν, στο κύμα του Πελάγου. Στα μέρη του Χίρονα. Στα ριζοβούνια του Πήλιου. Εκεί που λένε πως κατοικούν οι κένταβοι. Εκεί γιορτάσαν οι θεοί το γάμο του Πηλέα. Η μάνα μεγάλωσε τον Αχιλλέα ή ο πατέρας. Ο Χίρονας. Για να μην πάρει κακές συνήθειες. Σοφός τον ανάθρεψε. Και πιο σοφός ο πατέρας που τον έδωσε. Τέτοιος άντρας θα πάρει την κόρη σου. Ορίστησε γάρι. Και πού κατοικεί στην Ελλάδα. Στις όχθες του Απιδανού. Στη Φθία. Εκεί θα πάρει το κορίτσι. Αφέντης είναι πια και αυτός θα κανονίσει. Ευτυχισμένοι να είναι. Και ποια μέρα ο γάμος. Στη γέννηση του φεγγαριού με το καλό. Πρόσφερε στη θεά τη θυσία πριν το γάμο. Θα προσφέρω. Την ετοιμάζουν τώρα. Αργότερα θα στρώσεις του γάμου το τραπέζι. Θα θυσιάσω το σφαχτό που πρέπει στους θεούς. Και πού θα στήσουμε των γυναικών το φαγωγόνι. Εδώ σημά. Στον Αργίον τα καλόπλωρα πλοία. Ας είναι. Μακάρι να βγεις σε καλό. Ξέρεις τι λέω να κάνω. Και να μ' ακούσεις, γυναίκα. Τι πράγμα. Παντού και πάντα σε είπα που ο πρόβλημα. Για κι ο γαμπρός είναι κοντά. Εγώ την κόρη θα παντρέψω με τους Αργίους μαζί. Κι εγώ που πρέπει να είμαι την ώρα της χαράς. Να πας να φροντίσεις τα άλλα κορίτσια στο Άργος. Και να πείσω το παιδί. Ποιος θα τις κρατάει τη λαμπάδα. Εγώ θα βαστίξω το φως στο ζευγάρι. Άλλα ζητάει το έθιμο και μην το παραβλέπουμε. Ωραίο δεν είναι να σε διανάσμε στο στρατό. Ωραίο είναι να
Υπάκουσέ με! Μα την παντάνα στα θεά του Άργους. Εσύ τράβα και γνιά σου για τα έξω. Το σπίτι και ο γάμος είναι δουλειά δική μου. Έβρικα κόπια σε να ξαποστείλω τη γυναίκα μου. Χαμένη ελπίδα. Σοφίζω με τεχνάσματα να παγιδέψω τους ακριβούς μου και παντού παγιδεύαμε. Θα πάω να βρω το μάτι το κάλχα. Μαζί να σκεφτούμε τη σας στη Βουλή. Δυστυχίο της Ελλάδας τα σήκω το βάσανο. Πρέπει να έχεις στο σπίτι γυναίκα καλή και αγαθή ο φρόνιμος άντρας. Αλλιώς να μην έχει καθόλου γυναίκα. Δημητρή.